κατεβάζουνε κάτω, Γιάννη. Το κατεβάζουνε κάτω εκεί. Τέλος. Έλα, δώρε. Έλα, να. Δώρε. Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο σας. Εντάξει. Μπράβο. Φτάνει, εντάξει. Μπράβο. Έλα, εντάξει. Έλα, εντάξει. Μπράβο τα κορίτσια, μπράβο. Πολύ ωραία. Για πες εσύ τι κάνεις, τα ζώα ξεφωλιάζουν τους λαγούς, είσαι πάνω από τα σκυλιά, εσύ πού του φεκάς, τι κάνεις. Τι κάνεις. Ούτε θα τον έριχνες εσύ. Τζα, έλεγες και εντάξει. Μπράβο. Αυτός είναι ο χθεσινός προφανώς. Όχι ρε, όχι. Άλλο. Αν δεν κατέβαινα ακριβώς πάνω από τη γαλαρία, δηλαδή το πάτωμα το άφησα. Ναι. Γιατί φοβόμουν να μην περάσει μέσα από τις γραμμές ή μην έρθει από τη γαλαρία και μου φύγει έτσι. Ναι. Και έρχεται από τη γαλαρία πιο πάνω, αν ήμουν 2-3 μέτρα πιο πάνω, ούτε που θα τον έβλεπα το λαγό.